Θα κάνω ένα πείραμα με σκοπό να μετατρέψω έναν εκ των 300 σε καλύτερο επιθετικό του κόλ. Ξεκινώντας από σήμερα θα ζείτε μαζί και θα υποβληθείτε σε ειδική προπόνηση που έχω επινοήσει. Δεν θέλετε να το δείτε τη στιγμή που ο ήρωας του Ιαπωνικού ποδοσφαίρου θα γεννηθεί? Με όσους μοιράζεστε τα δωμάτια σας είναι συγκατοικοί σας και ανταγωνιστές που θα σας βοηθήσουν να βελτιωθείτε. Αυτό δεν σημαίνει να είσαι επιθετικός. Ευχαριστώ για αυτή την ηλικιότητα. Δούλε μου. Το πρώτο επεισόδιο Blue Lock έχει δημοσιευτεί στην ιστοσελίδα rumble.com και για να το δείτε μπείτε στον Discord server μας, ο οποίος βρίσκεται στα σχόλια.